Όπως καταλάβατε και από τον τίτλο του βίντεο, σήμερα έχουμε το PC Build. Πάμε να δούμε λοιπόν τα parts που διάλεξα. Αρχικά για τη μητρική μία B550 Gaming Plus από MSI. Για κάρτα γραφικών μία 2060, δεν χρειάζομαι κάτι παραπάνω γιατί δεν παίζω και παιχνίδια. Επεξεργαστής 5600X Ryzen, προτίμησα Ryzen από Intel. Για μνήμη έχουμε αυτόν εδώ το Samsung, τον NVMe M2, πολύ τούμπανος και αρκετά γρήγορος. Και για 1 TB πιστεύω, δεν ξέρω, μπορεί να χρειαστεί αργότερα κάτι. Και για τροφοδοτικό είχα βρει σε προσφορά αυτό εδώ το 700 και επειδή είμαστε και κάγκουρες, πήρα αυτά εδώ τα RGB fans για να βάλουμε πάνω να γίνει όμορφο το PC. Η RAM έχω 16 GB, G-Skill τις κλασικές. Αρχικά για το στήσιμο εννοείται βγάλαμε τη μητρική και πάνω βάλαμε τον επεξεργαστή. Στη συνέχεια είχαμε να κουμπώσουμε την ψύκτρα του που απλά τη βιδώνουμε και συνδέουμε το καλώδιο πάνω στο CPU fan, το γράφει πάνω στην μητρική μας και έτσι είχαμε ολοκληρώσει το πρώτο βήμα. Στη συνέχεια είχαμε να βάλουμε τις RAM και τον M2. Αρχικά για τον M2 ξεβιδώσαμε μάλλον αυτό εδώ το κομμάτι, το καπάκι, το κάλυμα το προστατευτικό, το κολλάς από κάτω, μάλλον το βάζεις και μετά απλά το ξαναβιδώνεις και κλειδώνει. Έπειτα πήγαμε να βάλουμε τις RAM που όπως είπα είχα πάρει αυτές τα δύο στικάκια από G-Skill 3200 MHz. Εννοείται τις πρόχνουμε μέχρι να κάνουμε αυτόν τον ωραίο ήχο. Και στη συνέχεια ήταν η στιγμή να βάλουμε τη μητρική μέσα στο κουτί, το οποίο είναι το Be Quiet 500DX νομίζω, και αυτό αρκετά όμορφο. Αφού τη βάλαμε, βγάλαμε και το ένα φανάκι που είχε για να βάλουμε τα δικά μας. Στη συνέχεια έπρεπε να περάσουμε το τροφοδοτικό. Αρχικά αφαιρέσαμε αυτές εδώ τις βίδες, χειρόβιδες βγαίνουν και με κατσαβίδι αλλά και με το χέρι αν δεν είναι πολύ σφιχτές. Βάλαμε το τροφοδοτικό και σιγά σιγά έπρεπε να κανονίσουμε τι θα γίνει όλος αυτός ο χαμός με τα καλώδια. Αρχικά ξεκινήσαμε λίγο να δούμε πού πάει τι και πώς θα τα οργανώσουμε για να κάνουμε αρχικά τις συνδέσεις. Έγινε ένα χάος μπορώ να πω, είναι και πρώτη φορά που φτιάχνουμε PC, αλλά εντάξει, βρέθηκε άκρη. Από πίσω ακόμα τα πράγματα αρκετά ήσυχα, από καλώδια, δεν γινόταν χάος. Εδώ βλέπουμε το φίλο μου που πραγματικά προσπάθησε, δεν ξέρω, πάλεψε με τη ζελατίνα θα πω, για να τη βγάλει σιγά σιγά. Μια αποτυχημένη προσπάθεια όπως φαίνεται. Οκ, στο τέλος βγήκε. Και ναι, αυτή εδώ είναι η κάρτα μας. Για να την κουμπώσουμε έπρεπε να αφαιρέσουμε αυτά τα σιδεράκια που έχει εδώ στο πλάι και το καπάκι πρώτα. Τη βάζουμε και εννοείται τα ξανακουμπώνουμε και σιγά σιγά αρχίσαμε να περνάμε καλώδια και να κανονίζουμε το πώς θα πάνε, ας πούμε, για να φαίνεται και να έχουμε και κανένα καλό cable management στο κουτί. Στη συνέχεια έβαλα αυτό εδώ το fan από Corsair, ήταν 140mm, αυτό το βάλαμε πίσω και μετά βάλαμε 3 μπροστά και έπρεπε να κανονίσουμε λίγο τα καλώδια, να τα συνδέσουμε όλα. Τελικά το PC μοιάζει κάπως έτσι, αφού βάλαμε το καπάκι μπροστά και το γυαλί στο πλάι. Από πίσω η κατάσταση και άσχημη δεν τη λες, αλλά ούτε και καλή τη λες. Κάναμε ό,τι περνούσε από το χέρι μας για να είναι όσο περισσότερο οργανωμένα, αφού κλείνει το καπάκι κομπλέ. Και πάμε τώρα να δούμε κάποια clips από το PC. Αρχικά εδώ δεν έχει τίποτα πάνω, έχουμε βγάλει και το καπάκι και το πλαϊνό τζάμι. Σας αφήνω λίγο να το δείτε. Εν τέλει πολύ όμορφο, σχετικά μαζεμένο με τα καλώδια. Για μένα είναι μια χαρά. Και εδώ έχουμε το τελικό πια, αφού τα έχω βάλει όλα πάνω. Εν τέλει βγήκε απίστευτο, μου άρεσε πάρα πολύ. Είναι και το πρώτο PC. Στη συνέχεια είχα να περάσω Windows, τα κλασικά βαρετά, ok, αυτά δεν θα τα δείξω. Αλλά ναι, αυτό ήταν το build. Τα parts για το κάθε μέρος του PC θα τα βάλω κάτω στην περιγραφή, να μπορείτε να τα δείτε. Αυτά διάλεξα βάσει των αναγκών που είχα. Μπορώ να εξηγήσω ένα ξεχωριστό βίντεο για ποιο λόγο το έφτιαξα αυτό το PC.
Αλλά ναι, αφήνω λίγο μερικά clips να το δείτε. Από εδώ επιπλέον έχει ένα κουμπί πάνω η θήκη, το κουτί μάλλον, όπου μπορούμε και ρυθμίζουμε τα φώτα. Έχει διάφορα mode και εννοείται RGB για να διαλέξουμε ποιο χρώμα θέλουμε να είναι ο φωτισμός του. Είναι αυτές οι δύο γραμμές μπροστά και η μία πίσω. Αλήθεια δεν θυμάμαι πόσα χρόνια πριν ήταν η πρώτη φορά όπου είδα PC και είπα ότι θέλω να φτιάξω κι εγώ, και όντως μετά από αρκετά χρόνια είμαι απίστευτα χαρούμενος που το κατάφερα. Είναι με δικά μου λεφτά, είναι ένα εργαλείο το οποίο θα το χρησιμοποιήσω και στη δουλειά μου και θα με βοηθάει, θα μου κάνει τη ζωή πιο εύκολη και χαίρομαι που μπορώ να το μοιραστώ και με όλους εσάς. Αν σου άρεσε το βίντεο μπορείς να κάνεις ένα like για να βοηθήσεις να το δει περισσότερος κόσμος, μια εγγραφή για να μην χάσεις αυτά που έρχονται και τα λέμε στα επόμενα βίντεο.